Ποιον δεν αρέσουν τα ταξίδια, ποιος δεν θα ήθελε να επισκεφθεί έναν τόπο του εξωτερικού ή της Ελλάδος και να μην έχει το άγχος πού θα πάει, τι θα φάει, πού θα μείνει, τι να κάνει. Τι θα λέγατε για έναν οδηγό ταξιδιού εντελώς προσωποποιημένο, μόνο για εσάς, σύμφωνα με τις δικές σας προτιμήσεις και απαιτήσεις. Στο ταξίδι αναλαμβάνουμε να οργανώσουμε τα πάντα και εσείς απλά να περάσετε καλά. Αν σκοπεύετε να πάτε ένα ταξίδι και δεν έχετε την πολυτέλεια του χρόνου και της οργάνωσης για να το οργανώσετε, το ταξίδι είναι εδώ και αναλαμβάνει όλες τις λεπτομέρειες για να περάσετε καλά χωρίς το άγχος της οργάνωσης. Ξενοδοχεία, αεροπορικά εισιτήρια, αξιοθέατα, εξόδους, φαγητά, μουσεία, δραστηριότητες, τα πάντα ανάλογα με τις δικές σας προτιμήσεις και καθοδηγήσεις. Θα χρειαστούν 4 βήματα και είναι αρκετά για να έχετε στα χέρια σας τον προσωποποιημένο σας οδηγό. Αρχικά θα πρέπει να μας πείτε που θέλετε να πάτε και για πόσες μέρες θα μείνετε μέσω email ή μέσω προσωποποιημένου μηνύματος. Στη συνέχεια σας στέλνουμε ένα ερωτηματολόγιο το οποίο συμπληρώνετε για να μπορέσουμε στη συνέχεια να οργανώσουμε το ταξίδι σας έτσι ώστε να βασιστεί πάνω στις δικές σας προτιμήσεις. Τέλος, ο οδηγός είναι έτοιμος και τον έχετε στα χέρια σας μέσω PDF και ακουστικό και σε ακουστική μορφή και επίσης υπάρχει και η δυνατότητα εκτύπωσης σε μορφή βιβλίου. Το μόνο που έχετε να κάνετε, λοιπόν, είναι να μας στείλετε στο email μας taxidiproject@yahoo.com ή σε προσωποποιημένο μήνυμα που θέλετε να πάτε και για πόσες μέρες θέλετε να μείνετε και εμείς θα σας ενημερώσουμε για τη διαδικασία και τις τιμές. Είστε έτοιμοι για ταξίδι? Εμείς είμαστε το ταξίδι.